Βρισκόμαστε λοιπόν στον παππού, τον Μπάμπη από την Καλογρέζα, που για άλλη μια φορά, ύστερα από τη μεγάλη επιτυχία που είχε με το λαστιχάκι του καθετήρα, που πολλοί αγάπησαν όσοι χρησιμοποιούν το ψάρεμα του Απίκο, το καρτελάκι, ερχόμαστε λοιπόν σε μια καινούρια εφεύρεση που έχει βρει με το ελαττήριο και πραγματικά βλέπουμε, από ό,τι μας έχει πει και ο ίδιος που είναι ο ειδικός, μαζί με τον αδερφό του ανακαλύψαν αυτή την καινούρια πατέντα, η οποία αναμένεται να έχει τεράστια επιτυχία. Αυτό που θα θέλαμε είναι να μας πει ο ειδικός λοιπόν που το έχει φτιάξει, ο κύριος Μπάμπης, μαζί με τον αδερφό του, να μας πούνε δύο λόγια για αυτό το ελαττήριο. Παππού, για πες μας, τι είναι αυτό το ελαττήριο? Το συγκεκριμένο ελαττήριο είναι απλώς ένα ελαττήριο, το οποίο το προσαρμόζουμε όπως το βλέπετε, βγαίνει στη μύτη, τοποθετείται, είναι αποκλειστικά για τους απικατζίδες με καρτελάκι, το οποίο γουστάρουν την ευαισθησία της μύτης και παρουσιάζει την παραμικρή τσιπιά του ψαριού, όσο μικρό κι αν είναι το ψάρι. Αρκεί να έχει όρεξη να τραβάει καλαμιές και να έχει τις επιτυχίες του. Φαντάζομαι είναι κάποιο ειδικό ελαττήριο, το οποίο φυσικά δεν θέλετε να αναφέρετε τώρα, έτσι δεν είναι? Αυτό έχει και ρεγουλάρεται, αν θέλεις να μικρύνει η απόσταση για να φορτώσεις βαρύτερο μολύβι ή να ελαφρώσεις μολύβι. Έχει τη δυνατότητα αυτή, όπως τώρα παραδείγματος χάρη, αυτό μεγάλωσε και τότε η ευαισθησία του έγινε πολύ πιο αμυδρή. Πάρα πολύ. Παππού, αυτό με βάση τις καιρικές συνθήκες, αν έχει πολύ ήλιο, αν έχει κρύο, μεταβάλλεται η ευαισθησία του? Καμία. Δεν είναι όπως είναι το καφετήρας που όταν ζεσταίνεται μαλακώνει. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα, με τον ήλιο, με τη θερμοκρασία. Επίσης αυτό είναι το μαλακό. Υπάρχει και πιο σκληρό ελαττήριο, το οποίο είναι για τους φίλους που αγαπούν την κεφαλοτσιμπιά, για τον κέφαλο. Αυτό σηκώνει μέχρι 8 γραμμάρια μολύβι, ζυγισμένο. Μάλιστα. Και το άλλο που βλέπουμε εκεί? Αυτό εδώ είναι ο καφετήρας που ήταν παλιά, απλά είναι σε ελαττήριο. Αυτό ξεκινάει, είναι 13 πόντους περίπου, ξεκινάει από 6 γραμμάρια μέχρι 10 γραμμάρια ανάλογα τον αέρα που συναντάς και πώς η ευαισθησία. Μας επιτρέπετε να το δούμε λίγο από κοντά? Βεβαίως. Το κλείσιμο φαίνεται και έχει πολύ πιο ακαριαίο κάρφωμα από ό,τι είχε ο καφετήρας, γιατί είναι μικρή η απόστασή του. Μάστρο Μπάμπη, θέλω να σε ρωτήσω, απευθύνεται σε κάποιο συγκεκριμένο είδος ψαριού αυτή η τεχνική ή σε όλα? Σε όλα τα ψάρια, δεν υπάρχει τεχνική, αρκεί να υπάρχει ψάρι και να έχει όρεξη να πάει από κάτω. Και υπάρχει ένα ποσοστό το οποίο γελιέται γιατί δεν βρίσκει κόντρα. Μάλιστα, είναι δηλαδή απόλυτο. Κατά 90% ναι. Ήθελα να ρωτήσω ότι μας έχετε υποσχεθεί μάλλον ότι θα το δούμε και live αυτό στο ψάρεμα πάνω. Βεβαίως. Σε μικρό χρονικό διάστημα θα το δείτε και αυτό. Θα βάλουμε και τα τηλέφωνά σας, όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σας, να του φτιάξετε κάτι ανάλογο? Βεβαίως. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αναμένουμε το βίντεο λοιπόν που θα είναι live το ψάρεμα και τώρα φυσικά δεν μπορείτε να μας αποκαλύψετε λεπτομέρειες. Οι λεπτομέρειες στη συνέχεια. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά και θα δούμε και τη συνέχεια και σε σχετικά βίντεο του YouTube, αλλά και στο ψάρεμα το περιοδικό. Κάτσε να δω, γιατί κάτι μου λέει ότι κάτι έγινε και πρέπει να το ξανά.